Αγαπητοί φίλες και φίλοι, απόψε καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας το Σάπιο Μήλο, το Χριστοφυλάκη Χάρη. Αυτό το παιδί έχει δεχτεί όλες τις κακουχίες της ζωής και παρόλα αυτά συνεχίζει και γελάει. Είναι πολύ αισιόδοξος. Ήρθε στην εκπομπή το Σάπιο Μήλο για να μας πει τη δικιά του σάπια ιστορία. Σας παρακαλώ το μικρόφωνο να βγει από μπροστά. Απόψε λοιπόν θα συζητήσουμε ένα θέμα που αφορά όλο το Πανελλήνιο. Ο ξυλοδαρμός του Χάρη. Το παιδί αυτό αφέθηκε ελεύθερα από τις αρχές εχθές. Είχε φυλακιστεί για εκβίαση ενός ψιλικατζή. Βέβαια αντί να φυλακιστεί 2 χρόνια, αντί να φυλακιστεί 2 χρόνια, φυλακίστηκε 24 μήνες, την την γλίτωσε. Και τώρα είναι εδώ μαζί μας να μας πει όλη την αλήθεια. Χάρη, πες μας τι ξέρεις. Χάρη, είμαστε στον αέρα, Χάρη. Χάρη. Κυρίες και κύριοι, βλέπετε ότι δεν έχει κοιμηθεί καθόλου όπως βλέπετε, γιατί εχθές ήταν ακόμα μέσα στο κελί. Είναι συγκλονιστική αυτή η ιστορία, είναι συγκλονιστική αυτή η απολογία όπως βλέπετε εδώ πέρα. Το παιδί αυτό είχε συνεργαστεί με τον Andy Benz. Είναι ο τύπος που είχε βγάλει το τραγούδι που έλεγε